Μόνο πλάι-πλάι δεν πάνε Δήμος Βούλας και διοργανωτές. Και με τον τραγουδιστή Μιχάλη Χατζηγιάννη να είναι στη μέση και να περιμένει να μάθει. Θα τραγουδήσει μπροστά στον κόσμο στην παραλία της Βούλας ή όχι? Να είχα τρεις ζωές εγώ, για σένα μια, για σένα δυο. Η συναυλία του τραγουδιστή είναι προγραμματισμένη για το απόγευμα της Παρασκευής 29 Ιουνίου. Και η προπόληση των εισιτηρίων, όπως βλέπετε και στα πλάνα μας, συνεχίζεται κανονικά. Να είχα τρεις ζωές εγώ. Από πίσω είναι μια ολόκληρη κατοικημένη περιοχή. Οι σύλλογοι, όλοι οι άνθρωποι και οι κάτοικοι της περιοχής και ο Δήμος βέβαια πρώτος, θα είναι εκεί για να μην επιτρέψει τη συναυλία. Ο Δήμαρχος της Βούλας υποστηρίζει ότι δεν είναι νόμιμες οι ενέργειες των διοργανωτών και πως δεν έχουν πάρει καμία συγκατάθεση από τη Δημοτική Αρχή για την πραγματοποίηση της συναυλίας. Δεν υπάρχει διαδικασία να πάρει άδεια για συναυλία μέσα σε οργανωμένη ακτή κολύμβηση. Είναι ακτή κολύμβηση, είναι για να κολυμπάει ο κόσμος. Δεν προβλέπεται από καμία διαδικασία, δεν προβλέπεται από νομοθεσία και κατά το κυριότερο λόγο δεν θα αφήσουμε να εξελιχθεί κάτι τέτοιο για να διαλύσει την ησυχία των πολιτών. Τους ισχυρισμούς αυτούς δεν δέχεται ο νομικός σύμβουλος των διοργανωτών Μπάμπης Λικούδης και υποστηρίζει πως η επιχείρηση ανήκει στα τουριστικά κίνητα και ο Δήμος δεν έχει καμία δικαιοδοσία. Η συγκεκριμένη παραλία δεν εμπίπτει στις διατάξεις των υπολείπων παραλίων, όπου εκεί πράγματι ο Δήμος έχει αρμοδιότητες σύμφωνα με το 2971 του 2001 νόμο, αλλά είναι αποκλειστικής αρμοδιότητας και διαχείρισης από την ΕΤΑΔ ΑΕ. Εφόσον λοιπόν ο αρμόδιος φορέας εμάς μας επιτρέπει την διοργάνωση αυτής της συναυλίας, η συναυλία αυτή θα γίνει. Οι αντιδράσεις όμως από τον Δήμο παίρνουν διαστάσεις. Δεν μπορούν ερήμην της τοπικής δημοτικής αρχής να αποφασίσουν κάποιοι εκτός αυτής. Εδώ κάνει κουμάντο ο Δήμος Βούλας. Έτσι, δεν θα το επιτρέψουμε. Ο Δήμος θα παρέμβει δυναμικά και θα δούμε αν θα πάνε να την ξεκινήσουν ή θα φτάσουμε σε ακραία κατάσταση. Εμείς τους έχουμε προειδοποιήσει. Επειδή υπάρχει πολλοί κόσμος που θέλει να αγοράσει εισιτήρια, μπορείτε να μας πείτε με δύο λόγια αν η συναυλία τελικά θα γίνει ή όχι για να ενημερώσουμε και τον κόσμο? Η συναυλία θα γίνει οπωσδήποτε και όποιος προσπαθήσει να τη διακόψει θα έχει τελέσει το αδίκημα της παράβασης καθήκοντος, εφόσον πρόκειται από δημοτικούς άρχοντες, το 259 του ποινικού μας κώδικα. Και για το τέλος, αφήσαμε τον κόσμο, την νεολαία, που θέλει να παρακολουθήσει τη συναυλία και έχει τα επιχείρηματά της. Πήρατε εισιτήριο ενώ υπάρχουν αντιδράσεις και υπάρχουν και φήμες ότι δεν θα γίνει συναυλία? Εννοείται πως θα γίνει συναυλία και εννοείται πως πήρε εισιτήριο και περιμένω πως και πως η συναυλία του Μιχάλη Χατζηγιάννη. Εγώ θέλω πάρα πολύ να γίνει, δεν νομίζω ότι κανείς μπορεί να κόψει μια τόσο φθηνή διασκέδαση για τους νέους. Για την νεολαία, για εμάς ό,τι πρέπει. Υπάρχουν αντιδράσεις από το Δήμο. Κακός. Εσείς λέτε. Κακός. Σας πάει η καρδιά να τσακώνεστε για μια συναυλία? Βρείτε τα. Πλάι, πλάι, βρε παιδιά, να διασκεδάσει και η νεολαία.